Σήμερα παρουσιάζεται μια θεατρική παράσταση η οποία έχει δουλευτεί πάρα πολύ. Οι υπεύθυνοι καθηγητές είναι η κυρία Πανδέρμου και ο κύριος Λόλης. Δώσανε μία μεγάλη μάχη όλη την χρονιά με τα παιδιά, με τις διάφορες συνθήκες που είχαν προκύψει κάποια στιγμή και τελικά φτάσαμε στο σημερινό αποτέλεσμα, το οποίο πιστεύω ότι θα είναι και πάρα πολύ καλό. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Αντιπρόεδρο του Αθλητικού Οργανισμού, τον κύριο Κύρκο, που είναι εδώ. Και εύχομαι να περάσετε καλά, να έχετε καλή διασκέδαση και καλή επιτυχία στα παιδιά μας. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς που μου εμπιστεύτηκαν όλο αυτό το χρόνο τα παιδιά. Και εμένα και στον κύριο Λόλη, βέβαια, γιατί είχε και τη φιλολογική επιμέλεια των κειμένων. Βέβαια, το έργο ήταν πάρα πολύ ωραιογραμμένο και οι αλλαγές ήταν ελάχιστες. Από την κυρία Γουρνή Γιάννα, είναι ανάμεσά μας. Είναι συνάδελφος η οποία έχει δεχτεί στο δεύτερο εσπερινό λύκειο του Πειραιά. Μία φορά, τη δεύτερη επιχειρούμε εμείς. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Λίγο να πούμε και κάτι που το ξέχασε ίσως η κυρία Καβαλά, ότι το σχολείο μας παίρνει μέρος και σε μια πάρα πολύ ωραία έκθεση ζωγραφικής που η κυρία Μαντέλου στο θέατρο Μελίνα Μερκούρη κάτω στο Δημοτικό στην Αθήνα έχει εκεί αναρτήσει τους πίνακες των παιδιών μας. Και πάνε και στο εξωτερικό, τους πήρανε. Α, μάλιστα. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι το σχολείο δραστηριοποιείται, είναι κάτι ωραίο. Λοιπόν, όπως είπε και ο Καζαντζάκης, και μου αρέσει έτσι να το λέω, ότι όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, να το φωνάζει με οργή. Η μετριότητα δεν ταιριάζει με τη λαχτάρα. Και τα παιδιά λαχταρούσαν να παίξουν, Έτσι λοιπόν θα δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους, ελπίζω να πάνε όλα καλά. Εύχομαι να διασκεδάσετε. Γεια σας. Μπαίνω στα μάξι, δεν αργώ, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο Σεριάνι. Ένα μαζί μου μια γιορτή, μια μέρα που είναι σχόλη, για να μας δουνε αγκαλιά, να με πνίγει στα φιλιά και να ζηλεύουν όλοι. Για να μας δουνε αγκαλιά, να με πνίγει στα φιλιά και να ζηλεύουν όλοι. Τώρα έρχομαι! Δεν το πρόλαβα, αλλά από καμιά εταιρεία ή καμιά τράπεζα θα ήταν.
Αν είστε από κανένα Ινστιτούτο και έχω κερδίσει καμιά θεραπεία προσώπου σώματος. Δεν ενδιαφέρομαι, άλλωστε δεν την έχω και ανάγκη. 2 θα σας πω, 1,80, 55 κιλά με ίσια καστανά μαλλιά. Τη φλανάχη Ατζελίνα. Ας το καλό συνέχεια, έχω βαρεθεί. Αλλά και με αυτή την ανεργία, τι να κάνω, προσπαθούν με κάθε τρόπο για πελάτες. Άντε πάλι, ναι. Τι χαλό, μωρέ, έχουν πάρει και ξένους. Ποιος? Η Αγγελική. Αγγελικούλα μου, αδελφούλα μου, εσύ. Από Αμερική. Από Ελευθέριος Βενιζέλος. Καλά, Detroit δεν έμενες. Τι, ήρθες Ελλάδα, αεροδρόμιο. Τι χαρά είναι αυτή, ναι, κράτησε τη διάθεση. Πολεμιστών, 15 Αργυρούπολη. Ναι, μονοκατοικία, όπως ακριβώς τη θυμάσαι. Τι, τα παιδιά. Καλά είναι, έτοιμα για το dancing και το boys. Έλα και θα τα πούμε από κοντά. Φιλάκια. Αμερικάνοι. Άνθρωποι με μυαλό. Να έρθει, μήπως δούμε και καμιά σπριμέρα. Όχι σαν τους Ευρωπαίους. Πω, τώρα που το έχω να δω την αδερφή μου. 7 χρόνια. Τι καλά, αυτή η πέρσι είναι στην Αμερική. Απ' την άλλη που είναι στη Θεσσαλονίκη. Έχω 1 χρόνο να τη δω. Μωρέ, πώς γίναμε έτσι. Πώς καταντήσαμε έτσι με την κρίση. Γεια σου, μαμά. Γεια σου, κύριε Γιώτα. Καλό μέγεθο. Χορτόπιτα. Τι έχει αυτή? Τίποτα, καλά είμαι. Λέγε, Βασίλη. Εγώ, κυρία Γιώτα, για το καλό μας το κύριο. Μήπως μπορέσουμε κι εμείς κάμια μέρα και... Αμήν, Παναγία μου, κάθε μέρα, γι' αυτό προσέχω. Αυτό σε νοιάζει, τίποτα άλλο. Λέγε, Βασίλη. Εγώ, κυρία Γιώτα, της πρώτα να έρθει στο μαγαζί με τα δρομικά που δουλεύω. Να κρατάει τα λογιστικά. Έχω μιλήσει και με τον κύριο Νικό. Και θα πληρώνω το Βασίλη μου, να σε φιλήσω. Μουα! Τι καλά παιδί πρέπει να αυτό που έχεις δίπλα σου. Καλά σου λέει, να πας. Να πάω στο μαγαζί με τα υδραυλικά για τα βιβλία. Για το ταλέντο μου, τι θα γίνει. Εγώ θέλω να γίνω χορεύτρια. Μια σύγχρονη άνεργη είσαι. Πήγαινε να δουλέψεις, δεν αντέχουν οικονομικά. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, οικονομία και διοίκηση δεν τελείωσες το ΕΠΑΛ. Αυτό δεν διάλεξες. Αυτό δεν σ' άρεσε, βρε κοριτσάκι. Τότε μου άρεσε. Τώρα όχι. Τώρα μπήκε στη ζωή μου χορός. Όπως μπήκε να βγει. Να ακούσει τον Βασίλη. Βασίλη, να πεις στο αφεντικό σου ότι θα έρθει. Τέρμα. Μη σε πιάσω από το μαλλί κακομοίρα μου και στο βγάλω τριχα-τρίχα. Με καταστρέφετε. Θέλετε να θυσιάσω το ταλέντο μου. Κοιτάξτε με, και αν δεν έχω ταλέντο, τότε σταυρώστε με. Με ματιάσατε. Έχεις ταλέντο, κορίτσι μου, έχεις. Βάλτε στο τραπέζι, κόφτω σε μερίδες και σέρβιρα να φάμε. Με καταστρέφετε. Το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι μια δουλειά με 250 ευρώ. Βρε, αγάπη, ξανασκέψου το. Θα είμαστε μαζί και θα είσαι και ασφαλισμένοι. Βρε, 1 εκατομμύριο άνεργοι θα ζουν κάθε μέρα λαμπάδα για μια τέτοια ευκαιρία. Και εσύ. Δεν θέλω το ταλέντο μου. Να πας εκεί που λέει ο Βασίλης. Τέρμα. Γεια σας. Πού λέει ο Βασίλης? Να πάω στο μαγαζί με τα υδραυλικά που δουλεύει να κρατάω τα λογιστικά. Βρε, αγάπη μου, θα έχεις καλό μισθό. 250 ευρώ. Και ασφάλεια. Άλλοι παρακαλάνε βρέσα τέτοιες εποχές. Κάτω για μας. Γιώργο, καταπληκτικό. Γιουκλάκι Παπαμιχαήλ, στην Ποντένια, στα Χτωπούτα. Το έχεις? Βεβαίως. Ναι. Μαμά, ναι, εγώ είμαι. Μαμά, σου έχω νέα, σπουδαία νέα. Έπιασα δουλειά. Μια πολύ σπουδαία δουλειά. Θα κρατάω τα βιβλία στο μαγαζί με τα υδραυλικά που δουλεύει ο Βασίλης. Ναι, με μισθό. Με ένα πολύ καλό μισθό. 265 ευρώ το μήνα. Λοιπόν, μαμά, πήγαινε στο σούπερ μάρκετ και πάρε χυμαλάπα με 6-7 το κιλό και φτιάξε μπιφτέκια. Πάρε και τυρί και πάρε από ένας. Ο μισθός με τις περιορίες θα φτάνει 269 ευρώ και 70 λεπτά. Ακούς, μαμά, πάρε και ρύζι και πατάτες και ντομάτες με σαλάτα. Ο μισθός με τα Σαββατοκύριακα θα φτάνει 273 ευρώ και 60 λεπτά. Μαμά, πάρε και κρασί χύμα και κάλεσε και τους γείτονες. Θα κάνουμε γλέντι, θα γιορτάσουμε. Βρήκα δουλειά, μαμά, με 265 ευρώ το μήνα. Ατάλλαντη ηθοποιή της Δεκάρα. Γιατί δεν πας σε κανένα νοσοκομείο να ζητήσεις δουλειά? Νοσηλευτική δεν τελείωσες στο ΕΠΑΛ. Εσύ δεν θα γινώσουν προϊσταμένη. Ούτε σε ρόλο θα μπορέσει να παίξει την προϊσταμένη. Σε παρακαλώ πολύ, ο υπουργός έχει τακτοποίηση πρώτα τους καθηγητές αυτοϊγείας που ξαπόρσλησε μια νύχτα, μετά αυτούς από τα νοσοκομεία που έκλεισε,
τους γιατρούς από τον νεοπίκο θεωρεί αχρίαστους και μετά βλέπουμε. Υπάρχει κινητικότητα έντονη. Όμως με τέτοια κινητικότητα θα έπρεπε να είναι υπουργός αθλητισμού. Και παρεπιπτόντως, ηθοποιή είναι τέχνη. Ατάλλαντη είσαι εσύ. Δεν το πιστεύω. Ποια είπες ατάλλαντη? Και βγάλε την μπλούζα μου. Βγάλε τα παπούτσια μου πρώτα. Ησυχία, μωρέ. Σταματήστε. Δεν είναι πράγμα αυτό εδώ μέσα να μπορείς να βρεις την ησυχία σου, να κοιμηθείς σαν άνθρωπος. Τι να κοιμηθείς! 12 η ώρα μεσημέριασε. Αλείς. Έχουν πάει και έχουν κάνει το μεροκάματο. Χαραμοφάει. Το έχουν βγάλει, μην είσαι και τόσο σίγουρη. Μεγάλε καλά είσαι. Άρχισες το ψάρι. Έγινες ψαράς και δεν το ξέρω, παιδί μου, κανάκης. Μάνα, κάνε πέρα, αυτά είναι ψηλά γράμματα για σένα. Βασίλη, παίρνα μέσα. Έχω πρόβα. Ξεκίνησες. Η Κατερίνα μου έλεγε τι να σου μιλήσει. Αυτοί της μειώσαν το ποσοστό. Σάββατο βράδυ 5 τραπέζια έκλεισε και της δώσανε 25 ευρώ. Γιώκα μου, έπιασες δουλειά. Μπράβο το καμάρι μου, μπράβο το λεβέκι μου. Να σε φιλήσω κανένα. Η δουλειά στην ψαραγορά. Ποια ψαραγορά, βρε μάνα. Εγώ είμαι γεννημένος για μεγάλα πράγματα. Προσωρινά για να μην κάθομαι, αποφάσισα να δουλέψω ως PR. Τι? Ο Σίμος, μαμά, θα ψάχνουν οι πελάτες από το ίντερνετ και θα τους πηγαίνει στο μαγαζί του. Τι λες, καινούρια δουλειά είναι. Υπάρχουν χαϊβάνια που τους λες που να πάνε σαν τα πρόβατα και πάνε. Πάνε, μάνα, γιατί βρίσκουν καλό και φθηνό ποτό, καλή μουσική, παρέα της ηλικίας τους και φυσικά και τους το συστήνω εγώ. Και γιατί δεν τα βρίσκουν μόνοι τους όλα αυτά, δεν μπορούν. Γι' αυτό υπάρχουν και οι έξυπνοι, οι πασμένοι στα κόλπα. Οι μεγάλοι δημοσιοσχετίστες όπως εγώ, για να τους οδηγώ και στο τέλος εγώ να παίρνω και τα ποσοστά μου. Σαν τα πρόβατα στο Μαντρί και ο Λύκος να τα οδηγεί. Αυτές δεν είναι δουλειές, παιδί μου. Πρέπει να ασχοληθείς με τις σπουδές σου, να πάρεις το πτυχίο σου στη γεωπονία. 2 μαθήματα έχεις, βρε αγόρι μου. Αλήθεια, γιατί δεν τελειώνεις. Να δεις τι κάνεις. Τι να δω, δεν βλέπω. Όλοι οι φίλοι μου άνεργοι. Όλοι ψάχνονται. 3 φύγαν για το εξωτερικό. Εγώ δουλειές χαμαλίκι δεν κάνω. Αν να δουλέψω, θα δουλέψω ως μεγάλος τέλεχος, όχι ως απλός υπάλληλος. Το γραφείο σας είναι έτοιμο, κύριε Γενικέ. Σας περιμένει. Μισό λεπτό να το ξεσκονίσω. Γιατί έχει πιάσει αράχνες από το περίμενε. Τι να σας παραγγείλω, καπουτσίνο, εσπρέσο, λάτε ή ντόνατς. Εγώ πάντως έχω ένα ξαδερφάκι στο εξωτερικό που ασχολείται με κάτι βιολογικές καλλιέργειες και θερμοκήπια. Άμα θέλεις, μπορώ να του μιλήσω. Πάρ' το χαμπάρι. Εγώ αν να δουλέψω, θα δουλέψω ως μεγάλος τέλεχος. Είμαι γεννημένος και πεθαίνω να δίνω οδηγίες και άλλοι να εκτελούν. Δεν μπορώ εγώ να δέχομαι εντολές από το καθένα να μου λέει τι να κάνω. Εγώ σου λέω να βρεις δουλειά. Γιατί η σύνταξη του πατέρα σου δεν φτάνει. Κι άλλο κόψανε. Δεν μου φτάνει πλέον ούτε για το σούπερ μάρκετ. Μιας και είπες σύνταξη. Έχεις κάνει 20 ευρώ. Γιατί δεν δούλεψες. Δεν πήρες ποσοστό. Θα δουλέψω. Αρχίζω και θέλω κανένα ψηλό να κινηθώ. Εγώ δεν έχω. Εσύ, σαν μεγάλος τέλεχος, να ζητήσεις πόνους. Γιατί δεν έχεις, ρε μάνα. Γιατί δεν έχω, μου τα έκοψε ο Λουδάρης. Πήγαινε ζήτα του. Από 2.600 σύνταξη του πατέρα σου, στρατιωτικός τέλος χωρέστον, έχει φτάσει στα 1.200. Και τι να πει, να προλάβω να πληρώσω. ΔΕΗ, ποτέ, χαράτσια, αυτή. Ένα σπίτι κάναμε κι εμείς. Όνειρο ζωής με τον πατέρα σου. Να το αφήσουμε στα παιδιά μας. Γιατί, τι σας έχουμε κάνει και θέλετε να μας βασανίσετε, να μας κληρονομήσετε φόρους και χαράτσια. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Μια χαρά είναι και έτσι. Συμφωνώ απολύτως με τον Σίμω. Σε όλους μου τους φίλους, οι γονείς τους, εκεί να τους κληροδοτήσουν ένα χαράτσι, ένα φόρο, ένα στεγαστικό. Μόνοι μου όμως θα πληρώνουμε. Όχι και πάλι όχι. Έτσι θα το αφήσετε. Να μας το πάρετε για μια δουλειά ψωμί. Ούτε σε μένα δεν υπολογίζεται. Αδέρφια, από τα σώμεθα την κληρονομιά. Από τα σώμεθα. Από τα σώμεθα τους φόρους και τα χαράτσια. Από τα σώμεθα. Μάνα, ερώτησε. Εγώ θα γίνω μεγάλος επιχειρηματίας. Θα μου κάτσει καμιά καλή ιδέα, θα το δεις. Εδώ ο βλάκες και γίνονται εκατομμυριούχοι. Πήγαινε να βρεις καμιά δουλειά της προκοπής. Να παραδειγματιστούν οι αδελφές σου. Πότε θα παντρευτείς. Πότε θα δω κι εγώ εικονάκια. Τέτοια λες και νομίζουμε ότι έχεις άνοια. Τα σκέφτεσαι σοβαρά όλα αυτά. Πώς τη λες. Είμαστε πολύ μικρές ακόμη για γάμο. Πρέπει να κάνουμε καριέρα. Ένας γάμος δεν κατέστρεφε το όνειρά μας. Τότε μια δουλειά θα σας τα φτιάξει. Κοίτα έξω, μωρέ, ψάξτε, κάτι θα βρείτε. Λέτε να μην ψάχνουμε. Με το που βγει μια αγγελία, μαζευόμαστε στη ουρά καμία εκατοστή άτομα γευτήσεις. Στην ουρά παίζουμε το μάτεψε ποιος. Το μάτεψε ποιος. Το μάτεψε ποιος. Αποκλειστικότητα του προπό. Του προπό. Του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Μάνα, ηρέμησε. Επειδή το έχω σκεφτεί, αν η δουλειά δεν είναι ακριβώς κάτω από το σπίτι σου, καλύτερα να μην πας. Γιατί παρακαλώ. Πόσο σου δίνουν, ξέρεις, 200-250, βάλε κάθε μέρα εισιτήρια, πήγαινε έλα, ή βενζίνη για δικό σου αυτοκίνητο δεν το συζητάμε.
Βάλε το καφέ και το κουλούρι και όχι τη ρόπιτα. Αμέσως είναι 130-200. Δεν πάω πια να σου κάνω 200 ευρώ οικονομία το μήνα. Έτσι που τα λες, σαν να έχεις και δίκιο. Αμάν, το ξέχασα. Έρχεται και η θεία σας από την Αμερική. Τι έρχεται, ήρθε από το αεροδρόμιο, με πήρε τηλέφωνο. Αμερικάνοι, σωθήκαμε, μάνα, dollars. Έρχεται η θεία την Αμερική! Η θεία του Ιδρώη. Good morning, my darling. How are you? I'm fine. I'm happy. I have $1 million. $1 million? Yes, darling. Κοίτα, θα κάνω επενδύσεις. Θα επενδύσω. Εσένα, νεαρέ μου, σε θέλω δίπλα μου να με προσέχεις. Of course. Εσένα θα σε κάνω. Yes, general. Γενικό διευθυντής επιχειρήσεις μου. Μια θέση που θα σε πηγαίνει πάρα πολύ. Thank you, Μαλέτη. Θα δείτε, είμαι γεννημένος για general. Πώς είσαι, αγαπητή μου? Και τα έπιπλα, και το σπίτι, και η κουζίνα χρειάζονται ανανέωση. Άσε την κουζίνα στην ησυχία της. Θα το αναλάβω εγώ. Βασιστείτε πάνω μου. Με τα χρήματά σας θα κάνω θαύματα. Θα της αλλάξω τα ρούχα, θα της αλλάξω την κουζίνα, θα το κάνω διευθυντή. Θα σου πληρώνω τους λογαριασμούς όπως και όποτε θέλετε. Και στο τέλος του κάθε μήνα θα πληρώνει και εμένα φυσικά. Clever boy. Έχεις την επιχειρηματικότητα στο αίμα σου. Πώς θα ανακαλύπτεις δουλειές από το πουθενά, δεν μπορώ να το πιστέψω. Αγάπη μου, στην κρίση κρύβουμε όλη την επιχειρηματία μέσα μας. Πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει για να πάμε όλοι μπροστά. Όνειρα, λόγια, φρούτες, ελπίδες. Άνοιξε! Φέρνα! Yes, κύριε Γιώτα! Αγάπη μου, γιατί κλαις? Με κάψε να τον Γιώτα το πάει! Καλά μου, μην κλαις, θα πας στον τρίτο. Δεν γίνεται! Πάρε το όνειρά μου! Εκοιμήσου να τις άλλο. Να μην μπορούν να δουν τα πραγματικά ταλέντα, αλλά μέσω παντού. Αυτό ξαναπέστο. Αν δεν έχεις μέσο, δεν μπορείς να τρυπώσεις πουθενά. Φτιάξε κρατία και κουραφέξαλα. Ένα μέσο. Ένα τόσο δάμικρο στοξιματάκι θέλω και το ταλέντο μου θα ρεύει μόνο του. Κλείστο για την πλημμύριση. Αγάπη μου, μη στεναχωριέσαι. Τώρα που έχετε θεία από την Αμερική, θα πας κατευθείαν στο Αμερικάνικο. Τι της λες, μωρέ! Γιατί δεν πάτε να βρείτε καμιά δουλειά της προκοπής. Γιώργο, ηλεκτρονικός δεν τελείωσες. Και εσύ αναπληροφορική. Ο Βασίλης μου χαζός είναι που δουλεύει. Η τετραγλικός τελείωσε και με αυτό ασχολείται. Δεν υπάρχουν δουλειές, κυρία Γιώτα. Δεν μας παίρνουν. Κατάθλιψη έχουμε πάθει. Αρχίσαμε και το κάπνισμα. Ευτυχώς που υπάρχουν αυτά δωρεάν σεμινάρια ηθοποιίας και πάμε τη Λάρα και σε δίνουμε. Αχ, Θεέ μου. Είστε όλοι εδώ. Εσύ τι κάνεις, παιδί μου, τι κάνεις. Πες μου, τι κάνεις. Κοιμάσαι. Σε θέλουν εξαθλειωμένο. Να τους φυλάς το χέρι και 1.500 ευρώ. Και να σκεφτεί που σου πρίζεις καλά. Για τα 1.500 στέλνουν μαθηματική ακρίβεια στη διαφθορά. Ας χαμογελάμε τουλάχιστον τώρα που μπορούμε, γιατί σε λίγο θα φορολογήσουν και τα χαμόγελα. Γιατί χαμογελάς? Γιατί είσαι ευτυχισμένος? Γίνεσαι ευτυχισμένος. Το γέλιο είναι τεκμήριο. Αλλά δεν θα τους περάσει έτσι, γιατί ο Έλληνας είναι δυνατός, αισιόδοξος και γλεντζές. 1, 2, 3, Πελατείας. Hello. I'm so glad to be back in Greece. How long have I been waiting for this moment? Σεις! Αδερφούλα μου, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Αγγελικούλα μου, καλώς ήλθες. Πώς μου έλειψες. Και εμένα. Όμως τώρα θα μείνω κοντά σας. Μου φάνηκε πως άκουσα τραγούδι, αλλά μάλλον έκανα λάθος. Αφού εσείς οι Έλληνες έχετε χάσει το γέλιο σας με την κρίση. Στην τηλεόραση λένε συνέχεια πως οι Έλληνες έχουν πέσει σε κατάθλιψη. Έχουν χάσει την αισιοδοξία τους. Γι' αυτό άλλωστε ήρθαν. By the way, τα παιδιά. Αυτός είναι ο Σίμος. Ο Σίμος! Oh my god! Δεν το πιστεύω, I can't believe it. Όταν έφυγα πριν 10 χρόνια έπαιζες μετά αυτοκινητάκες. Τι όμορφο αγόρι! Ευχαριστώ, Θεία. Και τώρα πες, με μεγάλο. Κούκλα, σε ίδια με τις φωτογραφίες. Thank you. Αυτή είναι η Σπυριδούλα. Oh my god, η Σπυριδούλα! Τι beautiful demo! Έχω κάτι φίλους Αμερικάνους, ελπίζω να μην σε εξελίξει κανένας. Και αυτή, ευχαριστώ, Θεία, και εσύ είσαι πολύ όμορφη. Και αυτή εδώ. Αυτή είναι η μικρή μου
Good morning, my beautiful. Welcome to the beautiful city of Athens. Αχ, Γιώτα! Κάτι έχω ξεχάσει. I don't remember. Άτζελα! Yes! Oh my God! Vladimir, my darling. Γιώτα, ο Βλαντιμίρ. Μα η φιάσια, άρα γωνιαστικός. Sister Γιώτα. Γοητευμένος. Ήρα, θεά του σπιτιού και προστάτηδα των παιδιών. Βλαμμένος είναι, τι λέει. Ο Βλαντιμίρ είναι Ρώσος. Σπουδάζει αρχαία ελληνική φιλοσοφία και διδάσκει στο Πανεπιστήμιο του Detroit. Αρχαία ελληνικά στην Αμερική. Εδώ στην Ελλάδα θέλουν να τα καταργήσουν. Είναι νεκρή γλώσσα, λένε. Μα ενίσεις, Σπυριδούλα και Λάρα. Άρτεμις, θεά του κυνηγιού και προστάτηδα των βουνών. Και Αφροντάιτη, θεά της ομορφιάς και του έρωτα. Ανιψιές μου. Ανιψιέ μου. Αχ, Ιώτα, τα παιδιά, το σπίτι δεν έχει αλλάξει σχεδόν τίποτα. Α, δεν έχει αλλάξει τίποτα, γιατί δεν μπορούσα να κάνω αλλαγές. Βλέπεις μεγάλωνα τα καμάρια μου. Never mind, θα τα αλλάξουμε όλα τώρα, θα πεις. Μπράβο, θεία. Θυμάσαι την έκταση που μας είχε αφήσει ο πατέρας. Α, ποιο, εκείνο τα 50 στρέμματα. Πώς θα τα θυμάμαι. Το κρασί που προσφέρω τώρα από τα βέλια μας είναι. Μόνο που οι λιγάκοι έχουν παραμεληθεί. Αφού έχουν παραμεληθεί. Στην υγειά. Ευκαιρία να τα ξεριζώσουμε και να κάνουμε προχωρημένες καλλιέργειες. Αμβροσία. Τα δώρα των θεών στους Έλληνες. Στο στόμα μου κιόλας. Συγγνώμη, τι μυρίζει έτσι. Μου έχεις βάσει τη μύτη. Χορτόπιτα, κάτσε να σου βάλω. Έφτιαξα και γιαούρτι με προβιωτικά μόνο. Και άντε. Αμβροσία. Τα δώρα των θεών στους Έλληνες στο στόμα μου. Δεν είχα ξαναφάει ποτέ μου χόρτα, λάδι, γιαούρτι, τίποτα. Γιαούρτι φανταστικά. Γκρίκι γιόγκερτ, το κάτι άλλο. Στην Αμερική πουλάει πολύ. Γιώτα, ένας από τους σκοπούς της έλξης μου είναι και η ευτυχία. Θυμάσαι την έκθεση που σου λέγα πριν. Ναι. Πώς δεν τη θυμάμαι. Ευκαιρία να την εκμεταλλευτούμε, να κάνουμε προχωρημένες καλλιέργειες. Τι εννοείς. Θα καλλιεργήσουμε insects. Πώς τα λένε εδώ. Έντομα. Έντομα! Yes, έντομα. Στην Αμερική πουλάει πολύ. Όταν λες έντομα, τι εννοείς. Ακρίδες, σκορπιούς, σκατάρια. Η αηδία! Oh no, περιμένετε. Το λίγο μυαλό που είχες το έχασα στην Αμερική, αδελφούλα. Εδώ. Καραμελωμένες ουρές σκορπιών. Ακρίδες σε μπαλσάμικο ξύλι. Και my favorite, πατέ από σκατάρια. Η αηδία! Τα κάνουμε με το, δεν αντέχουμε. Oh no! Είναι πολύ πλούσια σε πρωτεΐνη, μέταλλο και λίπη. 2 δισεκατομμύρια άνθρωποι τρέφονται έτσι. Έτσι κι αλλιώς και ο Γιάννης ο πρόδρομος ακρίδες δεν έχει. 2 εκατομμύρια Έλληνες, μαζί και ο Αγιάννης, θα συμπεριφέρονταν έτσι. Πάρτε από εδώ, παιδί μου, πάρτε, Ιου, να το δώσουμε την παροχή. Το κτήμα. Εντάξει, θα το δώσουμε. Θεία, έχει μέσα ένα σρέμα αμπέλια, 203 ελιές, και η μάνα με τη θεία και την πέρσι φάνε κι άλλες. Never mind, θα τα ξεριζώσουμε και θα κάνουμε προχωρημένες καλλιέργειες. Τι νοείς, θεία. Είπα, τα insects. Δεν μπορώ σήμερα, δεν μπορώ, με έχετε πρίξει, με έχετε πρίξει. Και δεν έχω μιλήσει και με την άλλη, μέσα. Η άλλη. Α, καλά, δεν σου είπα κι αυτό. Παίζει να έρθει και η Μερούλα από την Θεσσαλονίκη. Να, ορίστε. Μερούλα μου! Και... πώς ήταν αυτό το ξυπνητό? Τι να κάνω, μας ξεσήκωσε αυτή βλαμμένη έτσι και να το μίλησες. Ήρθε.
καθαριούτης έχουν κάνει το μυαλό πατάτα. Με πήρε τηλέφωνο και κόντεψα να πάθω κεφαλικό. Γιοντά, μην την ακούς. Αυτά που λέει αποκλείεται να γίνουν στην Ελλάδα. Ευτυχώς ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη ή αγαπάει και τον νοικοκύρη. Πήρε τηλέφωνο και το λάβει το γεωπόνο και του έλεγε τις ίδιες ανοησίες. Έτοιμη να τα οργανώσει όλα. Να είναι καλά άνθρωπος που με υπέρωσε. Το φίδι το κολαπά! Μου είπε δεν θα πει τίποτα. Κορίτσια, το κτήμα θα το δώσουμε αντιπαροχή στην κατασκευαστική εταιρεία που θα φτιάξει τουριστική μονάδα. Δεν θα το δώσουμε πουθενά. Θα το δουλέψουμε μόνοι μας. Η Βέρου λέει το όνομα από εδώ, τελείωσε διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο και έχει σε όλους τα πρωτενικά του. Ας την ακούσουμε και μετά αποφασίσουμε. Το επιχειρηματικό σχέδιο που θα σας προτείνω αφορά το πρόγραμμα Αγροτουρισμός. Προβλέπει την ίδρυση επισκέψιμου αγροκτήματος με ξενοδοχείο τύπου επιπλωμένο δωματίο. Και τι λέει. Αυτά στοιχίζουν πολλά λεφτά. Άφησε, κάτι θα ξέρεις. Ευχαριστώ, Σίμω. Το κτήμα βρίσκεται στη Μακεδονία και η συγκεκριμένη περιοχή έχει ποσοστό επιδότησης έως 60% για κτηριακές υποδομές και εξοπλισμό έως 300.000 ευρώ. Δικαιούχοι είναι φυσικά ή νομικά προσωπικά κάτοικοι των περιοχών. Αιτήσεις για το πρόγραμμα θα γίνουν από το Σίμω, τη Θεία και εμένα. Δηλαδή ένας από κάθε οικογένεια. Φυσικά, αφού ο παππούς το είχε βάλει όρο στη διαθήκη. Καλά, στο τέλος θα είχε χάσει τελείως. Μπορεί και όχι. Ίσως ο παππούς θα ήταν διορατικός. Πολύ σωστά, ο παππούς έβαλε όρο να μην μοιραστεί το κτήμα, αλλά να χρησιμοποιηθεί κοινού και από τις τρεις αδελφές. Τα είχε χάσει τελείως. Το 60% όμως επιδοτείται. Τα υπόλοιπα χορηγούνται χαμηλό το κατάνοια σε νέους επιχειρηματίες. Άλλωστε, ίσως η Θεία να έχει κάποια χρήματα που να θέλει να χρησιμοποιήσει για το κτήμα. Επιμένω ότι λίγα στρέμματα για κρίσεις και σκαθάρια θα ήταν ό,τι πρέπει. Ξέχασέ το, Άτζελα. Εδώ έχεις την Αμβροσία. Τα πλεονεκτήματα του κτήματος είναι πολλά. Καταρχάς, είναι μεγάλο και αρκετά κοντά σε κατοικημένη μη αστική περιοχή και μπορεί να έχει φως και νερό σε σχετικά χαμηλό κόστος. Τα πλεονεκτήματα του κτήματος είναι το βλέπω. Επίσης, μπορούμε να αυξήσουμε τα έσοδα της επιχείρησης, επεκτείνοντας, συντηρώντας και καλλιεργώντας τα μπέλια και τις ελιές. Το κρασί είναι καταπληκτικό. Άγιο πνεύμα. Και το λάδι εξαιρετικό. Παθαίνω, λέω. Αμβροσία. Μπορούμε επίσης να καλλιεργήσουμε σε μια μικρή έκταση βότανα όπως τιμάρι, τσάι και επίσης θα τα διαθέτουμε και στις συνεταιρισμούς. Λοιπόν, και τι πρέπει να κάνουμε για να γίνουν όλα αυτά, στην τελική όλοι κάνουν ξενώνες. Εμείς τι διαφορετικό θα έχουμε. Ακριβώς, Θεία, όλοι κάνουν. Αλλά δεν συμπεριφέρονται σωστά. Το πελάτη σε ένα αγροτουριστικό κατάλημα θα πρέπει να τον υποδέχεσαι με το κέρδος. Το τοπικό γλυκό και ποτό, την άψογη περιποίηση, τη διατροφή του στο οικογενειακό περιβάλλον. Φέρνοντας ένα δωράκι αναμνηστικό, τόσο ώστε και ο ιδιοκτήτης να είναι ευχαριστημένος, αλλά και ο πελάτης να φύγει ικανοποιημένος και να πει χαλάνε τα χρήματα που ξόδεψε για να έρθω. Έξυπνη Αθηνά. Το πνεύμα των φιλόξενων των Ελλήνων θα ξαναζωντανέψει. Ευχαριστώ, Θεία. Πρέπει όμως όλοι να σκεφτούμε καινοτόμες ιδέες για να μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Μαζί μου θα γνωρίσουν την αυθεντική ελληνική κουζίνα, βοηθώντας την προετοιμασία της βέβαια. Θα σερβίρω ελληνικό πρωινό, με μαρμελάδες, σπρίκα του κουταλιού, τηγανιτά τυρόψωμα, τραχανά και κακιανά, όλα φτιαγμένα από τα χεράκια μου. Θα παραδίδω και μαθήματα ανοίγματος φύλου καθημερινά στην κουζίνα μου και θα υπάρχουν πίτες για όλα τα γούστα. Τυρόπιτες, τραχανόπιτες, κολοκυθόπιτες και κρεατόπιτες. Και μπορούν και οι ίδιοι να μαζεύουν τα χόρτα και την πίτα τους. Άχι στο τέλος, γλυκά του κουταλιού και τάρτες με φρούτα της εποχής. Θα συνοδεύουν τους πελάτες μας στην πατρίδα τους για να έχουν μια γλυκιά ανάπτυξη από την κουζίνα της Γιώτας. Δηλώνω θαυμαστής από τώρα και καλύτερος πελάτης. Εγώ θέλω να λάβω την επίκλαση, την παραδοσιακή διακόπτωση. Έχω και έναν αργαλιό στην αποθήκη. Μπορεί να τους δείχνω πως ήταν παλιά τις κουρελιούδες. Επίσης, η καθαριότητα είναι δική μου υπόθεση και δεν το αποκλείω ο κήπος μας να είναι γεμάτος με τριανταφυλιές και βασιλικά. Μυρίζω τα αρώματα της Ελλάδας. Θεία, θα σε βοηθήσω να τα γνωρίσεις κιόλας. Θα σε μάθω τα πάντα για το κρασί, τα μπέλια και το λάδι. Μαζί μας, οι επισκέπτες μας θα μάθουν για το τρίμμα και το λεμάζωμα. Στη σχολή μας μίλησαν για ένα φορετό ηλεκτρικό, θα το αγοράσουμε και οι πελάτες μας θα κάνουν λάδι από τις ελιές που μας άφησαν τα δέντρα μας. Όλοι μιλάμε για τουρισμό και σκεφτόμαστε άτομα για τα οποία είναι πολύ εύκολο να ξεφύγουν και να περάσουν και λίγο καλά. Όμως υπάρχουν εκατοντάδες άτομα με εξειδικευμένες ανάγκες και τέτοιες τουριστικές υπηρεσίες στη χώρα μας είναι ελάχιστες.
Θα ήθελα ένα μέρος του ξενοδοχείου να σχεδιαστεί για άτομα με ειδικές ανάγκες και ικανότητες. Άτομα τα οποία δυσκολεύονται να βρουν ένα δωμάτιο διακοπές. Άτομα για τα οποία οι διακοπές ήταν κάποτε απαγορευμένες. Μόνοι μου θα αναλάβω το σχεδιασμό της φροντίδας τους και επιπλέον θα έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν μια θεατρική παράσταση από τον ελληνικό και ξένο κινηματογράφο με πρωταγωνιστές εμένα και τον Γιώργο. Ωραία. Εγώ και ο Βλαντιμίρ θα αναλάβουμε τη διαφήμιση. Θα καλέσουμε ξένους δημοσιογράφους. Θα τους γνωρίσουμε την αρχαία ελληνική φιλοξενία και τα ελληνικά προϊόντα. Όλη η Ρωσία θα μάθει για το ξενοδοχείο. Γι' αυτό σε αγαπάω. Καταβάθω σε ένα επιχειρηματικό και ανήσυχο πνεύμα. Θα γίνω το πρόσωπο της επιχείρησης. Θα αναλάβω τη ρεσεψιόν και τις κρατήσεις. Και το σημαντικότερο, θα παραδίδω μαθήματα παραδοσιακών χωρών κάθε βράδυ. Είμαστε όλοι σύμφωνοι να το προχωρήσουμε? Σύμφωνοι! Πρέπει να δώσουμε ένα όνομα στο ξενοδοχείο. Το απαιτεί το επιχειρηματικό σχέδιο. Νέκταρ και Αμβροσία. Μπράβο, κύριε! Αθηνά, Άρτεμις, Αφροδάη, Θεές των Ελλήνων. Αφήνομαι στα χέρια σας για να μάθω σιρτάκι. Άντε, ένα καφέ στεγνώσω το στόμα μας. Και ένα νερό, και ένα νερό. Ασούπι, θα έρθει για παραγγελία. Τα συνηθισμένα. Τα συνηθισμένα να τα ξεχάσετε. Εδώ εξευρωπαϊστήκαμε, γίναμε λίγοι Ευρωπαίοι. Θα πάρω παραγγελία κανονικά. Πείτε μου τι θέλετε. Έναν ελληνικό διπλό. Βαρύ γλυκό, σαν και εσένα. Κι εγώ ένα μέσα. Σκέτο.
Τι είναι αυτό, ρε Νίκο? Τι είναι αυτό, δεν βλέπεις? Ο καινούργιος μου ηλεκτρονικός μου κατάλογος είναι. Εγώ δεν είμαι παραδοσιακός ατολουμίδι, εγώ γίνομαι Ευρωπαίος. Καινοτόμος. Ήρθαν οι Αθηναίοι στο χωριό μας, πρέπει να δουν ότι κι εμείς έχουμε προχωρήσει. Τι λες, μωρέ, κι αφού αυτοί προχώρησαν, γιατί ήρθαν στο χωριό και δεν μένουν στην Αθήνα? Έπαιρνε νικάντρων. Εδώ σου λέει ήρθαν για επενδύσεις. Αφού τελείωσε η πρώτη φάση της ζωής τους, ήρθαν εδώ να αρχίσουν τη δεύτερη. Αγροτουρισμός λέει, μάθαμε και του σκάκι και τη στέβια και του γκόσμπερι και του ράσμπερι. Και αφήνω και εσείς κανίγρο. Καφέ θα πιούμε? Γεια σιγά, γεια σιγά. Μισό λεπτό να σας μιλήσω. Από σήμερα δεν θα με δουλεύετε εμένα. Θα ξέρω ακριβώς πόσους καφέδες ήπιατε και δεν πληρώσατε. Τι λες, δεν σου έχουμε πληρώσει ποτέ? Να μην θυμηθώ πέρυσι του Πάσχα, που ξένεγες από την κουκουρέτσια και ήθελες 2 καζάνια καφέ και εσύ της Παναγιάς που γιόρτασες και έλεγες λουκουμάδες και λουκούμια. Τι γράψε και ύστερα. Νίκο, έλα να με βοηθήσεις. Ήρθες απαιτητικό, τι κρατάς εκεί? Πάει, είναι καινούργια καφετιέρα. Φτιάχνει εσπρέσο, καπουτσίνο και σοκολάτα. Δεν πας καλά, μωρέ. Σου είπε πρόεδρε να του πίνει καπουτσίνο και έτρεξες και πίνεις καφετιέρα. Δεν γέραξε να λυσμένε βρε, αφήσες εγώ ένα φίλο στο μουστάκι σου. Αλλά λυθείς. Δεν πάμε καλά. Ξεμοραθήκαμε τελείως, μωρέ, εδώ μέσα. Εσύ δεν φαγώθηκες ότι ήρθαν οι Αθηναίοι και πρέπει να προχωρήσεις με να δείξουμε ανώτεροι. Εσύ δεν πήρες τάμπλετ. Εσύ δεν λες να γίνουμε καινοτόμοι. Έτσι κι εγώ καινοτόμοι. Ναι, καλά, εντάξει, εμένα με σκέφτηκα πως θα δουλεύω. Με εκμεταλλεύεις. Θέλω να μου πάρεις βοηθό. Θέλω ένα να δουλεύει τη μηχανή. Εγώ θα είμαι μπροστά του μαγαζιού για τις δημόσιες σχέσεις. Τι θες, μωρέ, να σου πάρω λοιπόν να δουλεύει στο καφενείο? Βεβαίως, κι αν δεν το μπασταρδέψουμε τώρα που η Προεδρίνα καλεί και βότανα, να βάλουμε στο μαγαζί να σερβίρουμε μαύρα τσάγια, κόκκινα τσάγια, κίτρινα τσάγια, γενικώς τσάγια, τίλια, Λουίζα. Πήγαινε μου εδώ, ρε! Πώς θα σερβίρουμε στο καφενείο τσάι? Τι είναι εδώ, ρε? Βεβαίως, οπτικό. Πάω να σκεφτώ την πρόθεση και την εξώθηση της δουλειάς. Γεια σου, Σίμου! Ο Νίκος μήπως έχεις κατέβει πάλι? Μέικα, κάτι δουλειές για το μαγαζί. Για το μαγαζί! Σίμου, θέλεις καμιά μέρα να μου δείξεις εκείνες καινούργιες καλλιέργειες που μου έλεγες? Θα δούμε! Όλα θα είδαμε και θα είδαμε! Από τότε που ήρθε γύρω στην φουριά και θέλει Προεδρίνα, με έχεις ταυτίσει! Δείξε εσύ μας το κορίτσι πώς καλλιεργούν τις ντομάτες. Κρίμα να μην είναι καλλιεργητός. Καλώς δρόμο θα πούνε και του χωριού! Καλώς τις περιστέρες! Γεια σου, Νίκο! Πώς θα πας? Πώς να πάω, δεν με βλέπεις. Έχει έρθει όλη η Αθήνα για τον τουρισμό. Παίρνουμε κι εμείς καινούριο μηχάνημα να έχει δουλειά. Με τον ίδιο μισθό και χωρίς βοηθό. Μην παραπονιέσαι, στη δουλειά. Να έχει δουλειά, αλλά εδώ κουράγινε. Βάλει τους μόνιμους και τους ελαφούς και τους πειραστικούς. Βλέπεις αφεντικό, αυτές σου λέει, ήρθε ο κόσμος ο Μαυρίκος Υποστράτηγος. Σου λέει ότι φτάνει σύνταξη και ήρθε να μείνει εδώ που είχε σπίτι και κήπο. Πες σε 2 χρόνια ήρθαν 50-60 άτομα. Θα μου χαρούν τότε τις παραγγελίες. Αφού μπορούν και παίρνουν και επιδοτήσεις, έχουν και τις εκτάσεις. Καλά κάνουν. Ας είναι καλά το ΕΣΠΑ. Τι είναι τόσο? Ευρωπαϊκά προγράμματα γιώτα προχωρημένα, άστο. Παρεμπιπτόντως, εμάς πια γιώτα τι θα γίνει, γιατί δεν ξέρω αν έχει προσέξει. Αλλά κι όλοι παλικάρια είμαστε και δουλειά αυξανόμενη παρόλη την κρίση έχουμε και μπορούμε να ζήσουμε μια οικογένεια. Όχι όπως εσείς πατσίδες. Ευχαριστούμε, Νίκο. Τουλάχιστον εσύ εκτιμάς τα κορίτσια του χωριού σου, ενώ άλλοι... Άρε παράσα, Σίμω, φωτιές ανάβουμε τις καλλιέργειες. Τι κρατήσετε τελικά για το δάσκαλο? Για τον θέλω με προεδρεύει. Βγαίνει σήμερα να είναι και τα γενέθλιά του, την τελευταία του μέρα στο σχολείο. Τέλος πάντων, εγώ έχω κάνει δουλειές στα χωράφια. Φεύγεις, Σίμω. Φεύγεις, λέω. Να πάω να σύνταξει κι αυτός, να δούμε τόση πόρνη που θα την κάνει. Τι μας είπε η Προεδρίνα? Α, ρε Σίμω, τι μας είπε όντως, θα κόψουμε το και το δάσκαλο. Μετά από τόσα χρόνια δεν δικαιούται. Τυχερός ο δάσκαλος, είχε δουλειά. Είναι από τους λίγους στο δημόσιο και κατάφερε να πάρει σύνταξη. Τυχερός που έμεινε.
τυχερός και που έζησε ως τη σύνταξη. Καλώς την Προεδρίνα, καλώς την Πέτρικα, καλώς την Ελλάδα του χωριού μας. Για είδε μωρέ εδώ ένα παλικάρι, έτσι τρελαθούμε. Γεια σου, Σίμω. Γεια σου, Νίκο. Γεια σας. Να πάω από την κυρία Προεδρίνα. Τι ρωτάς, καλέ, κάνει να είναι φορτωμένα τόσο όμορφα. Σιγά θα σου μια κι άλλα όμορφα χειράκι κρυτάνη κουτί. Η τούρτα για το δάσκαλο είναι. Ναι, η τούρτα για το δάσκαλο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά σήμερα είναι και τα γενέθλιά του και η τελευταία του μέρα στη δουλειά. Ας μην είναι και η τελευταία του μέρα στη ζωή. Πάλι τα κορατζίσα, μπορεί. Ωραία, ξεφορτωθώ την τούρτα. Λοιπόν... Αυτά το κουτί τι είναι? Τα χεράκια για την τούρτα ή το μανουάλι? Είναι κάτι πράγματα που θέλεις να κάνεις, κύριε Σίμω. Καλά. Πάω να ξεφορτωθώ την τούρτα και... Λοιπόν, Προεδρίνα μου. Να μην ξεχάσω να ενημερώσω το καφενιακό κοινό ότι από αύριο θα είμαστε σε θέση να προσφέρουμε και καπουτσίνο και εσπρέσο κατόπιν της επιθυμίας της Προεδρίνου. Αλήθεια, κύριε Σίμω. Είστε Θεός. Και Θεός είμαι και ό,τι άλλο θέλεις γίνομαι, κυρία Προεδρίνα. Σαμπρίνα, μέλια, πουλήσαμε. Ο δάσκαλος τι ώρα θα έρθει? Δεν το ξέρεις, αφού μετά το μάθημα θέλει να περπατάει. Ποτέ δεν μπορεί, ναι, το περπάτημα, ο μαραθωνος δρόμος. Ελπίζω να μην αργήσει, γιατί έχω πότισμα. Ξέρεις το χρόνο μέχρι να τελειώσετε την παρτίδα σας και να μαζευτούν και οι άλλοι θα σκάσει μύτη. Ναι, μην ξεχνιόμαστε. Όποιος χάσει την παρτίδα αφήνει και φιλοδόρημα. Κανόνας του μαγαζιού. Χθες δεν σ' αφήσαμε το 2 ευρώ και για σήμερα. Έτερον εκάτερον. Πέρασε το τάμπλετ. Δεν πέρασε. Δεν υπάρχει στα γραμμένα. Λοιπόν, Προεδρίνα. Ως πρόεδρος του Γυναικείου Αγροτικού Συνεταιρισμού, σκέφτηκα ότι πρέπει να προωθήσουμε τα τοπικά προϊόντα και γι' αυτό θέλουμε να μας βοηθήσει. Ότι θέλετε, Προεδρίνα. Το καφενείο είναι το κέντρο του χωριού. Εδώ μαζεύονται οι ντόπιοι και οι ξένοι. Μαριάννα, πες πρώτα για το σύλλογο. Σύλλογος, τι σύλλογος? Να, είπαμε με τα κορίτσια του συνεταιρισμού να ιδρύσουμε ένα σύλλογο που έδρα θα έχει το καφενείο και θα γίνει για να οργανώνουμε διάφορα events. Τα events είναι φαγόσιμα? Όχι, όχι, θα είναι εκδηλώσεις. Όπως τώρα στις ταξιδότητες του δασκάλου, εκδρομές, χορούς, τέτοια πράγματα. Το χρειαζόμαστε το σύλλογο. Βεβαίως, αφού σου είπα, πρόεδρο θα έχει εσένα, έδρα το καφενείο και όλες οι εκδηλώσεις θα γίνονται εδώ. Με τοπικά προϊόντα και καλεσμένους από όλα τα γύρω χωριά. Βεβαίως, εγώ σαν πρόεδρος θα δώσω κι άλλο κύριο στο σύλλογο. Ναι, ναι, εσύ σαν πρόεδρος παρακαταμένης νεότητας θα βοηθήσεις να πνεύσει άλλος αέρας στο χωριό μας. Καινοτόμος αέρας, σαν καινοτόμος πρόεδρος παρατραβηγμένης νεότητας. Εσύ ειδικά σαν του φρέσκου γάλα παρατραβηγμένης φρεσκάδας 11 ημερών. Μην το τσιγκλάς, ρε Νίκο, για μας μην είναι παρατεταμένος. Άσε να σου θα πει η Προεδρίνα. Σίμω, συμφωνείς να γίνει το καφενείο έδρα για την πρόθεση των τοπικών προϊόντων και... Ας γίνει όπως θέλετε, κορίτσια. Ναι, κορίτσια, εδώ εμείς δουλεύουμε 24 ώρα, άλλη δουλειά δεν είχαμε να προωθήσουμε τα προϊόντα σας. Άρα η κρίση, δουλειές με φούντες μ' άνοιξες, μωρέ. Μα έχουμε ανάγκη τη βοήθειά σας. Άστα, μια ζωή μουρμούρα. Αχ, καταλαβαίνω, καταλαβαίνω. Συγχώρα με μουρμούρα μου, πνάει η καρκούλα μου, σαν πρόεδρος στην παρασταλίκο, ξέρω για σάκα κατοίκο. Νίκο, βρε Νίκο, τι είναι αυτή? Καλώς τα μας, ωραία μαγική και το μεγαλοδύναμο στη φτιάρη. Γεια σας, το καφενείο του κυρίου Σίμω εδώ είναι. Σιγά κουκλίτσα μου, του κυρίου Σίμω και του κυρίου Νίκο. Μην ξεχνιόμαστε, εσύ αφεντικό, εγώ πια. Εγώ είμαι ο κύριος Σίμος, κοπελιά, τι γυρεύεις? Τι να γυρεύω η απολυμμένη. Από την Αθήνα έχουμε νεοάνεργοι. Μου είπαν ότι το χωριό σας έχει ανάπτυξη και ίσως βρω καμία δουλειά. Και τι δουλειά κάνετε στην Αθήνα της ποινής? Ιδιαίτερα γραμματέας του κυρίου Μινή. Του γνωστού! Του γνωστού. Για όλα τα σιγά κορίτσια, αυτό δεν μπήκε φυλακή. Ναι, ο δικός μου. Αχ, τι άντρες, σε καταλαβαίνω. Αυτό το λεμόνιο με τις οργανώσεις δεν ήτανε?
Με τις εκατονόμαστες που έχει χρεώσει το δημόσιο δεκατομμύρια. Αν είναι δυνατόν, το βάλανε φυλακή το πεντακάθαρό μου για 2 μη κυβερνητικές οργανώσεις. 2 τόσο τα μικρούλες μη κυβερνητικές οργανώσεις, που αν μη τι άλλο έγιναν δουλειά σε ένα σωρό κόσμο. Δηλαδή δεν ήταν λαμόγια. Δεν θεωρείτε ότι η πρόθεση των παραδοσιακών προσφορών στην υποσαχάρια Αφρική είναι πολύ σημαντική? Βεβαίως σημαντική. Και εδώ, κοπέλα μου, εσύ τι θα κάνεις? Εσύ έχεις συνηθίσει αλλιώς πρωτεύουσιάνικα. Ό,τι βρεθεί. Να, μπορώ να σε πήρω εδώ στο μαγαζί. Εάν δεν βρω τίποτα εδώ, το σκέφτομαι πολύ σοβαρά να ψάξω για δουλειά στο εξωτερικό. Εδώ έχω το Μίκο. Δεν μπορώ να Για πηγαίνω ξανά πιο με τα άκουνα. σιγά! Για ξανά με τα σιγά! Πώς είναι το ονοματάκι σου, κουκλάρα μου? Έμιλι, Μίλι, δηλαδή Μιλιά. Σε προσλαμβάνω εγώ. Θα αφήσουμε τέτοια όρθια μίλια να μας τα φάει ξενιτιά. Τι λες, ρε, την προσλαμβάνεις εσύ? Βεβαίως, την προσλαμβάνω εγώ, την πληρώνεις εσύ. Εγώ θα της μάθω τη δουλειά. Τα μέσα, τα έξω, γενικώς. Την προσλαμβάνω εγώ, την πληρώνεις εσύ. Μπράβο, Σίμω, είσαι γενναιόδωρος. Μαζί σου, ρε Νίκο, να κρατήσουμε την Έμιλι. Όχι άλλα νιάτα για μετανάστες. Να μείνουμε Ελλάδα. Γεια σιγά, ρε παιδιά. Τέρμα! Πρέπει να μάθεις να σκέφτεσαι χρυσιακά. Τι να μάθω? Να σκέφτεσαι χρυσιακά. Τώρα με την κρίση, λέει, υπάρχουν στην Ευρώπη 25 εκατομμύρια μικρές επιχειρήσεις. Αν όλες προσλάμβαναν από ένα άτομο, θα λυνόταν η ενεργεία. Think small first. Μπράβο! Είσαι επιχειρηματικό. Τι είπε τώρα? Τα σκέφτεται αυτά. Πάω να τα διαβάσει στο ίντερνετ. Εμένα όμως άλλο με προβληματίζει. Τι? Το look. No problem, αυτό είναι έτσι ιδιαίτερα. Στα αλλάζω. Τώρα τι είναι αυτό? Άρε κρίση, επιχειρηματία με έκανες. Μιλιά, είσαι παντρεμένη. Δεν έχει βρεθεί ακόμα επιχειρηματίας που θα με συγκινήσει. Λέγε μου τέτοια. Παιδιά, εγώ πρέπει να φύγω γιατί έχω κάτι δουλειές για το μαγαζί. Καλώς όρισες, Έμιλι, στο χωριό μας. Θα περάσω αργότερα. Καλώς όρισες, Έμιλι. Και εμείς κάπως έτσι φύγαμε από την Αθήνα. Δηλαδή, εγώ θα σ' άπεσα. Η δουλειά λιγότερα. Τα έξοδα πολλά. Ό,τι μου είχε απομείνει θα κάνεις μια κτηνοτροφική μονάδα. Κι εγώ με βιολογικές καλλιέργειες και με χωράφια ασχολούμαι. Καλώς όρισες. Και από πρωτεΐνες και από βιταμίνες είμαστε κουμπλέ. Και από εφεψίματα και γλυκά του κουταλιού. Βεβαίως, για τη χώνευση. Μην βάλεις το ματιάς και πες τα ανάσκελα. Και δεν μπορώ να σε σηκώσουμε μετά. Πρέπει να γίνουμε αυτά. Όπως πριν το 86. Να ζούμε από αυτά που παράμε. Ονέχα να σε περάσουμε την κρίση. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι και να μην ψάχνουμε για θαύματα. Έλα. Αρκετά με τα πολιτικά σχόλια στο μαγαζί. Έρχονται σε λίγο και εκλογές. Άρε κρίση, δουλειές με φόντες μ' άνοιξες, το βλέπω εγώ, επιχειρηματίας. Δάσκαλοι, όπα, ας το πες και εγώ. Καλώς τον άνθρωπο θρύλο. Θα περάσει το βιβλίο εκείνης, ως ο μοναδικός που κατάφερε να πάρει σύνταξη από το δημόσιο, γιατί άλλες λέει δεν του προλαβαίνει. Τους περιμένει έξω τη δουλειά του ΕΚΑΒ. Ευχαριστώ. Σαν χθες θυμάμαι που η συγχωρεμένη μάνα σου, Σίμω, που είσαι. Η συγχωρεμένη μάνα σου σε έφερε στο σχολείο και σε κράταγε στο καρδέλι στη Μαροχάνη. Και εσένα, Νίκο, που είσαι. Εγώ είμαι δάσκαλη, εγώ, εδώ. Που κράταγες και το γάιναρο μαζί. Γιατί δεν ήθελες να έχεις ο ζωντανό άγραμμα το παιδί. Μου τον θυμήθηκες δάσκαλε τώρα τον Τουρί, αλλά από μικρός ήμουν καινοτόμος. Έλεγα ότι τα ζώα με την παιδεία μπορούν να γίνουν καλύτερα. Δάσκαλε, σήμερα έχεις 10 λεπτά. Γιατί? Σήμερα κουβαλούσα και τη συγκίνηση μαζί, παιδί μου. Τη βλέπω, καινούργια υπάλληλος. Ναι, ιδέα του Νίκου για την καταπολέμηση της ανεργίας. Ωραίες ιδέες έχει ο Νίκος. Πάντως, δάσκαλε, οι ώρες και το γούστο σου ανέγκυτα. Έτερον εκάτερον, παιδί μου. Για το πάρτι να ετοιμάσω τσάι ή χαμομήλι? Τσάι, χαμομήλι. Δεν τα θέλει αυτό σήμερα στο μαγαζί. Μην του λες, από σήμερα σερβίρουμε και απευσίματα. Γινόμαστε καινοτόμοι. Έζησα να ξαναζώ τα ίδια πράγματα. Παλαιοτομία, καινοτομία. Καθώς ερχόμουν νόμιζα πως είμαι νεοδιόριστος. Είδα τα περιβόλια φυτεμένα. Σπίτια που δεν είχαν κατοικηθεί να έχουν κατοικηθεί. Άκουσα τα αρνιά να πελάνε.
Στα σάλωνα σφάζουν αρνιά και ο δάσκαλος γιορτάζει. Να σαν τα νιάτα 2 φορές, τα γερατιά καμία. Υπομονή, δάσκαλε, λένε μετά τα 100 σκάει καινούριο δόντι από την αρχή. Αχ, μακάρι, παιδί μου, με έχει πεθάνει η Βασίλα μου. Α, να και τα κορίτσι. Χρόνια πολλά, δάσκαλε. Καλοφάγωτη σύνταξη. Με τη δόκια κορίτσια να είναι καλοφάγωτη. Εμείς το συνεταιρισμό σας σκεφτήκαμε και φτιάξαμε ειδικά για ανθρώπους παρατεταμένης νεότητας φαγητά τεμαχισμένα από εδώ, σε πολύ μικρά κομματάκια για να μπορείτε να τα καταπίνετε εύκολα και χωρίς κόπο. Ευχαριστώ. Το μεγαλύτερο μέρος της σύνταξής μου σε εσάς το καταθέτω. Πολύ χρήσιμο το λάβω σας. Εμείς από εδώ με το αφεντικό σκεφτήκαμε να σου κάνουμε δώρο 365 μπάνιες παρατεταμένες στα κράτια. Μετά, το χρόνο όμως δεν μπαίνω σε άλλα έξοδα. Και φυσικά με πολύ αγάπη, να σου δάσκαλε. Μισό λεπτό, πέτω. Μόνο δάσκαλε, για να μην έχουμε κανένα δίκημα, δεν άλλαξε κεράκια. Έλα, έχει. Πού πας? Εδώ, έτσι. Να τα μας. Με χείπει μία. 1, 2, 3. Η σύνταξη ήρθε τα χρόνια πολλά, μαζί με μασέλες, πάνες, γυαλιά, βασανίστηκες χρόνια για καλά γερατιά. Το εχάπαξ σου όμως καμύτερα, δεν έχεις νιάτα, δεν έχεις λεφτά, έχεις τον φίλο την παρηγοριά. Αυτό που σου δίνουμε είναι η ευχή, να μην χρειαστείς ποτέ οπή. Από το στόμα σου, παιδί μου, και στην κουρβούτα αυτή. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Ελάτε μπροστά, ελάτε μπροστά. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που μας Αυτή ήταν η παράστασή μας. Ελπίζω διασκεδάσατε όλοι σας. Πήραμε κάποια μηνύματα, προβληματιστήκαμε, έτσι δεν είναι? Ελάτε, κυρία μου. Συγχαρητήρια, ήσασταν πάρα πολύ καλοί. Οι προσπάθειές σας δεν πήγαν χαμένες, ήσασταν καταπληκτικοί. Εύχομαι να είσαστε καλά, να έχετε καλή πρόοδο. Συγχαρητήρια και στους γονείς για τα παιδιά, για τις προσπάθειες που κάνατε, για τις πρόβες και τις θυσίες που γίνανε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Πανδέρμου, η οποία μια φωτέχνη στους παράγοντες. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία...
πολύ υπομονή. Να ευχαριστήσουμε επίσης την κυρία Δραμουντάνη που μας βοήθησε πάρα πολύ και την κυρία Κατάνη. Και φυσικά την κυρία Ζωή Θαλασσή. Εδώ είναι και η κυρία Γουρνή που έγραψε το έργο που παρακαλώ πολύ μπορεί να έρθει εδώ πέρα. Ελάτε κυρία Γουρνή, γιατί ελάτε εδώ, ελάτε. Αναβιώσαμε μια δουλειά σας, συγγραφική, μέσα από το project. Αντί να παρουσιάσουμε μια διαφάνεια με ό,τι έχουμε βρει, διαφάνειες δηλαδή, που είναι λίγο κάπως κουραστικές, βρήκαμε αυτόν τον τρόπο. Γράφουμε ένα θεατρικό έργο και το παρουσιάζουμε. Είναι δικός μας τρόπος. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε μαζί μας και περάσατε αυτή τη βραδιά. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε, χρόνια πολλά και στους εορτάζοντες.